Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην παρέα μας και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω μαρμελάδα κουμποάτ. Μου έχουν φέρει κουμποάτ οι φίλοι μας Αντωνία και ο Άκης. Τους οποίους φτιάξαμε σουβλάκια, τερατσό, μελόν, παστούρμα. Μου έφερε αρκετά, έκανα την πρώτη τη δόση. Τα υλικά μας είναι 1 κιλό κουμποάτ, όπως τα βλέπουμε σωστά, με τη φλούδα τους, πλυμμένα. Θέλουμε ζάχαρη. Η αναλογία της ζάχαρης είναι όταν τα βράσω, Μιχάλη μου, και βγάλω το κουκούτσι που μέσα, ζυγίζω τα με τούτον το φλιτζάνι, είναι 250 ml. Όμως όταν το γεμίσεις με κουμποάτ είναι 230 γραμμάρια. Μάλιστα. Θα ζυγίσουν το φλιτζάνι τους, να φέρουν το βάρος του φλιτζάνιου βέβαια. Και για κάθε 230 γραμμάρια βρασμένα και χωρίς κουκούτσα κουμποάτ βάζω ένα ποτήρι 200 γραμμάρια ζάχαρη. Και θα βάλω επίσης, εδώ είναι χυμός από πορτοκάλι με μαντορίνη, γλυκά και τα δύο. Είναι 100 ml, μισό ποτήρι. Και θέλουμε 1-2 κουταλιές που θα βάλουμε στο τέλος της μαρμελάδας μας. Είναι χυμός από λεμόνι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Θέλουμε τα βαζάκια μας τα αποστηρωμένα. Έχω πει, τα πλένουμε, το βάλουμε στο φούρνο στους 100 βαθμούς για 10 λεπτά και μετά το σβήνουμε και είναι μια χαρά. Και αυτή, φίλες μου, είναι η εξαιρετική μαρμελάδα που έχω κάνει. Είναι πανεύκολη. Που θα κάνουμε και σήμερα. Το γλυκό είναι πιο δύσκολο, αλλά η μαρμελάδα είναι πανεύκολη. Μάλιστα. Δεν θα τα τρυπήσεις τώρα τα κουμποάτ. Δεν θα τα τρυπήσουμε και να δείτε πώς θα μαζέψουν. Ενώ στο γλυκό μας πρέπει να μείνουν με αυτόν το ωραίο το σχήμα. Και συνεχίζουμε. Πάμε να τα βράσουμε. Πάμε να τα βράσουμε. Φίλες μου, έχουν ωραίο χρώμα, είναι ωραία νόριμα. Έτσι θέλει και πολύ νερό. Όσο να τα καλύπτει. Ακριβώς, να τα καλύπτει. Και θα πάνε στη φωτιά να βράσουν. Στη φωτιά μας, όταν αρχίσουν να κοχλάζουν, θα χαμηλώσουμε τη φλόγα μας και θα τα κλείσουμε και με το καπάκι της κατσαρόλας μας. Θα τα αφήσουμε 10 λεπτά. Ωραία. Τούτη η διαδικασία, Μιχαλή μου, είναι για να ξυπικρίσουν. Αν έχει κανένα κοτσανάκι, το αφαιρούμε. Ήταν για να το τονίσουμε. Ναι, πρέπει. Ότι πρέπει να φύγει το κοτσανάκι. Ναι, μου τα φέρα χωρίς κοτσανάκια, τούτο όμως ένα το πεσί. Αφαιρέσαμε το. Ο Μιχάλης θα βάλει που την προηγούμενη. Ναι. Τα ωραία που κόφκεται, Σε να βάλω μπόλικη εγώ. Φίλες μου, είπαμε στις μαρμελάδες δεν βάλουμε βρεγμένα κουτάλια. Στα γλυκά. Ωραιότατη, ωραίο χρώμα. Έχουμε και εκπλήξεις με... Είναι ξεχωριστή μαρμελάδα. Μ' αρέσκει μου πολλά και το γλυκό το κομπά. Για τούτο που θέλω να προσθέτω, Μιχάλη, άλλα αρωματικά μέσα. Άρχιψε και κοχλάζει. Ωραία. Εμείς το χαμηλώνω τη φωτιά. Και το κλείνω για 10 λεπτά. Με αυτόν το πόμα, το καπάκι που έχει την τριμπούλα και βγάζει τον επιπλέον ατμό. Θα το περιμένουμε λοιπόν ακόμα 10 λεπτά σε χαμηλή φωτιά. Έχουν περάσει τα 10 λεπτά, Λίζα. Σβήνεις τη φωτιά και θα τους αλλάξεις το νερό τώρα. Ναι. Πάμε. Θα σε πλένεις αμέσως με κρύο νερό. Ναι. Μιχάλη, δεν πόντα τρυπήσαμε, είναι τέλος. Μαζέψα. Μαζέψα. Ρίξει μας έτσι ένα. Το βλέπεις, έτσι να γίνουν. Τώρα να τα δω καλύτερα. Οπότε φίλοι και φίλες, δεν μπορούμε να κάνουμε έτσι. Αν πάτε να κάνετε γλυκό χωρίς να τρυπήσετε τα κουμποάτ, θα μαζέψουν έτσι. Ξεπλένουμε όμως. Να τα ξαναβάλω στην κατσαρόλα μου και ξαναμπαίνω στη φωτιά. Ωραία. Θα τα αφήσουμε περίπου 8 λεπτά. 7-8 λεπτά τώρα. 8 λεπτά. Είναι όρημα, δεν είναι πολύ πικρά. Δεν είναι πολύ πικρά. Εγώ ήδη τρώω τσομά. Και είδες, δοκίμασες τη μαρμελάδα. Ναι, εξαιρετικότατη φίλοι και φίλες. Πραγματικά δηλαδή, είναι το κάτι άλλο. Έλα να δούμε. Χαμηλώσεις τη φωτιά. Χαμηλώσεις τη φωτιά. Θα το κλείσουμε, κλείσε το. Και θα το περιμένουμε για άλλα 7-8 λεπτά. Ωραία. Μετά από 7-8 λεπτά που συνεχίζει να βράζει, έσβησε στη φωτιά. Ήταν σε χαμηλή φωτιά όπως είπες. Και με το καπάκι. Φούσκωσαν τώρα. Μόλις πάει το κρύο νερό θα μόλις τους ανοίξεις κρύο νερό, μαζεύουν. Άνταλος μαζεύουν με το κρύο νερό. Ναι, τα ξεπλένω πάλι.
Εντάξει, δεν φαίνεται να είχαν πολύ πικράδα. Μα η φλούδα τους δεν είναι πικρή. Ωραία, τώρα τι θα κάνουμε? Τι θα κάνεις τώρα? Κόφκουμε τα έτσι. Και αφαιράσει το εσωτερικό. Να φύγει βασικά. Τα κουκούτσια. Ναι, να περιμένουμε να κρυώσει ακόμα λίγο γιατί δυσκολεύομαι. Ναι. Να φύγει, τούτον δεν είχε. Έχει πονέχουση. Τούτον δεν έχει. Δεν έχει. Φύγουμε να κρυώσουσει. Μόλις μπορούμε και παίρνουμε να τα χρησιμοποιήσουμε. 5 λεπτά καλό. Ακριβώς. Κόφκω το 1/3 που ποδά. Βλέπεις. Ναι. Πάει ολόκληρο. Πάει ολόκληρο. Και από το υπόλοιπο να φεράσει τα κουκούτσια μαζί με λίγο εσωτερική σάρκα. Ακριβώς. Θα πάνε όλα έτσι. Θωρείς, το ποδά είναι καθαρό, βλέπεις. Ναι. Καθαρό και να κάνω λίγο δαμέ. Έχει πόν έχουν είναι το μεταξύ. Καθόλου. Έχει πόν έχουν κουκούτσι, σαν τούτο δεν έχει. Δεν έχει. Ποδά. Έτσι σκέφτηκα ότι είναι καλύτερο. Αν έχει και κανένα κουκούτσι, να φανεί που να τα ψήνουμε κιόλα και βγάλουμε το. Άμα σφί κανένα. Καλά, σίγουρα, μικρούτσικα. Πες μου να δω, να μου σκέφτηκες. Και τούτος ο τρόπος είναι καλός. Δηλαδή. Που πάνω από την κατσαρολά, για να μην το χαράσεις. Το χαράσω και πιάνω το κέντρο μόνο. Σε αφαιράσει το κέντρο. Το χαράσεις, δεν το κόβεις πλήρως. Όχι. Απλώς το σχίζεις. Έτσι. Και φεύγει το εσωτερικό. Είναι ευκολία. Βλέπεις το, Μιχαλή. Ναι. Πολύ εύκολο. Έχει διάφορους τρόπους. Ό,τι κόψει ο νους σας, φίλες μου, και είναι εύκολο να το κάνετε. Ό,τι σας ταιριάζει. Δεν τα ευκολία είναι. Φτιάχνει το εσωτερικό. Να προσέχουμε να μην μας πέσει καμιά κοκκόνα. Αλλά και να πέσει να τη δούμε. Πώς να το ψήνουμε, να φαίνονται μέσα. Αλλά νομίζω ότι θα πέσει. Βάλε και το χέρι σου και ψάχνει και λίγο. Βλέπεις. Τι είναι, θα τα μετρήσεις τώρα, να δεις πόσα είναι, πόσα φλιτζάνια. Μπορεί να τα πιάσετε και να τα ξαναελέξετε, φίλες μου, να μην έχουν μέσα κουκούτσια. Όπως είπαμε, το κάθε φλιτζάνι χωράει περίπου 230 γραμμάρια τέτοια κουμπουά. Τα πιέζεις λίγο, να κάθονται. Ναι, να κάτσουν καλά, να γεμάτε. Να τα ζυγίσουν. Εγώ να θέλω 3. 2 λοιπόν, φλιτζάνια. 3. Να θέλω 600 γραμμάρια. 3, φίλες μου, για να μην τα βγάλω. Άρα είναι περίπου 3. Θα βάλεις 3 ποτήρια ζάχαρη. 600 γραμμάρια. Έτσι όπως είναι τώρα τούτα, είναι 230 επί 3, 690, δηλαδή 700. 700 γραμμάρια. 700 λοιπόν γραμμάρια σε αυτή την κατάσταση το κούμπουά μας και θα του προσθέσουμε και 3 ποτήρια 600 γραμμάρια ζάχαρη. Τώρα θα προσθέσεις 600 γραμμάρια ζάχαρη. Ζάχαρη, να δείτε τι να μου να κάνω τώρα. Θα το αφήσουμε να λιώσει. Ένα λεπτό, να προσθέσεις το χυμό. Από πάνω, τώρα θα ρίξεις το χυμό. Ναι, θα βάλω και 100 ml χυμό πορτοκαλιού μαντορινιού, ό,τι έχετε, φίλες μου. Γλυκός χυμός πορτοκαλιού ή μαντορινιού. Φίλες μου, θα τα λιώσω. Εγώ και λιώνω τα τέλεια, να έχει και λίγο. Ναι, όπως είδα που έφαγα πριν λίγο, μου άρεσε. Ακριβώς. Είναι ευκολία με τούτον, έτσι θέλετε να το βάλετε σε ποτήρια. Εν τούτα που λιώνουμε το μωρό τα φαγητά μας, με τη ράβδον τούτη, είναι ευκολία μεγάλη. Πολλά μεγάλη ευκολία. Έτσι θέλετε άλλο σκεύος, όπως είναι μες στην κατσαρόλα σας. Πρέπει να απλοποιούμε τη ζωή μας. Ό,τι πιο εύκολο. Και στο τώρα που γίνεται. Ναι. Όσο θέλουμε, λιώνουμε. Βλέπεις το. Ναι, το καλύτερο έτσι. Είναι ευκολία μεγάλη με το ράβδον τούτο. Διάλυσες και τη ζάχαρη. Είναι και ευκολία. Δεν θέλεις άλλο σκεύος, διότι το να το βάλεις μέσα στο ποτήρι θα χάσεις και που τη μαρμελάδα. Κάποιον να μην είναι στη μαρμελάδα. Πας τα τυχώματα. Αν έχει κανένα που μας εγέλασε. Μια χαρά. Τώρα, φίλες μου, θα τα αφήσω για καμιά ώρα να λιώσει καλά η ζάχαρη μόνη της και θα το δέσω. Και όταν κρυώσει, έτοιμη να την απολαύσουμε. Συνεχίζουμε με τη μαρμελάδα. Αφήσαμε τη 2-3 ώρες, μπορεί και μια ώρα. Απλώς να μείνει λίγο με τη ζάχαρη της και θα τη δέσουμε. Έχει ωραίο αρωμανά. Είναι δυνατή φωτιά. Αλλά πρέπει να δέσει γλύωρα. Βρίζει. Μανικέφτει έτσι πηχτή. Τώρα χαμηλώσα στη φωτιά. Χαμηλώσα τη λίγο γιατί πετάσει. Δεν θέλει πολύ ώρα για να δέσει. Εξαρτάται και από την ποσότητα. Αλλά, Μιχάλη, εγώ προτιμώ
φρούτα ως 2 κιλά να κάνω μαρμελάδα, όχι παραπάνω, για να μην χάνει το χρώμα της, να μην είσαι ωραία. Άμα είναι μεγάλες ποσότητες, αργούν να δέσουν. Πετάσει ρε, στα σιωρκά. Είναι τελειωμένη. 3 λεπτά είναι τελειωμένη. Στα 3 λεπτά έσβησες το. Έσβησα το, τώρα να το ξανάψω. Βάλω και το λεμόνι, φίλες μου. Μια-δυο κουταλιές. Μια-δυο κουταλιές. Χυμό λεμονιού. Χυμό λεμονιού. Σβήνω τη. Να πήξει, ναι, να τη βάλω ακόμα. Εν τω μεταξύ να προσέχετε, γιατί πετάσει και η κατσαρόλα σας πρέπει να έχει χώρο. Να έχει κάποιο βάθος. Να έχει κάποιο βάθος, όχι και πολλά ψηλή. Σε χαμηλή φωτιά. Θα το βάλω. Άναψες ξανά τη φωτιά για ακόμη κανένα λεπτό. Ακόμα ένα λεπτό. 3 με 4 λεπτά που θέλει, φίλες μου. Μόλις έβρασε, χαμήλωσε και τη φωτιά στο χαμηλό. Ναι, διότι εμπαχύρευστο. Ο πορτός είναι παχύρευστος. Δεν έβαλαμε νερό μέσα καθόλου. Έβαλαμε το χυμό. Έβαλες μόνο 100 ml χυμό πορτοκαλιού. Ακριβώς. Έσβησα τη για λίγο, να κάτσει λίγο η δράστη της. Έβαλα και το λεμόνι και ξανάψα τη για ακόμα ένα λεπτό. Συνολικά 4 λεπτά είναι έτοιμη. Αν δουν, Μιχάλη μου, να την σβήσουν ότι δεν έπηξε, μπορούν να την ξαναβάλουν ακόμα λίγο. Αλλά εγώ δεν την βάλω, διότι πίση. Φαίνεται, δε. Είναι, πώς να την κάνεις. Και να πήξει και μπορεί να κρυώσει κι άλλο. Μόλις κρυώσει ένα... Ακριβώς. Είναι έτοιμη, φίλες μου. Σβήνουμε τη. Να τη. Να τη βάλεις τώρα στα βάζα. Όχι, Μιχάλη μου, να κρυώσει. Τα βάζα μας είναι αποστηρωμένα και θα την βάλω και στα βάζα μας. Και θα την κλείσω στα βάζα μου. Δεν νομίζω. Δεν είναι ωραία. Δεν θέλει πολύ ώρα. Έχει τη ζάχαρη της. Έχει το άρωμα της. Το άρωμα της. Δεν πρέπει να την κάψουμε να χάσει το άρωμα της. Δεν έβαλες άλλον αρωματικό. Όχι. Εγώ προτιμώ να μείνει με τη μυρωδιά που έχει το κουμκουάτ. Διότι είναι πολύ ωραίο το άρωμα του. Η Λίζα ετοιμάζει μας βάφλες να φάμε με τη μαρμελάδα. Να τρέβονται στα μωρά. Έχουμε βίντεο για βάφλες. Έχουμε βίντεο με βάφλες. Να το αναζητήσουν, βάφλες από την Ελίζα στο κανάλι. Και θα τους το βγάλει. Είναι πανεύκολες, φίλες μου. Η μαρμελάδα μου κρυώνει. Δεν είναι τα ωραία, Μιχάλη, δεν είναι τα ωραίο χρώμα, διατήρησε. Ναι, να ψω το φως να το δεις καλύτερα. Δεν είναι ωραίο χρώμα. Είναι σημαντικό να διατηρήσεις το χρώμα της. Δεν είναι ωραία. Δεν την έλειωσες υπερβολικά. Όχι. Έτσι μας αρέσει να βρίσκουμε και κανένα κομματάκι μέσα. Να καταλάβεις είναι τα φρούτου. Και το πορτοκάλι είναι εδώ και είναι ωραία γεύσινα. Και ο χυμός του πορτοκαλιού τώρα θα τη δούμε. Έχει κρυώσει, φίλες μου. Θα γεμίσω τα βάζα μου. Τα αποστηρωμένα. Μυρίζει ωραία. Μαζέψαμε όλη τη μαρμελάδα. Γεμίσαμε 2 φυζάκια. Φτιάξτε την κι εσείς, φίλοι και φίλες. Θα εντυπωσιαστείτε, είμαστε σίγουροι. Γεύση και άρωμα εξαιρετικά. Και Μιχάλη μου κάτι άλλο, τις συνταγές να τις βλέπουμε μέχρι τέλους. Βέβαια, να παίρνεις όλες τις πληροφορίες. Ακριβώς. Προσεκτικά και μετά να αρχίζουν. Και πριν την φτιάξουν, να την ξαναβλέπουν τη σύνταγη, να παίρνουν σημειώσεις, να βρίσκουν όλα τα υλικά οι φίλοι και οι φίλες. Ωραία υλικά, υπέροχη λοιπόν μαρμελάδα, πάνω σε βάφλα. Και τα 2 από την Ελίζα, εις υγεία σας, φίλοι και φίλες. Δοκίμασε και με ψωμί, τώρα έκπληξη κάμαμε και βάφλα. Είναι άλλο πράγμα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ήταν έκπληξη η βάφλα. Πάρα πολύ ωραία. Και τα μωρά λατρεύκοντα. Έκαμε το σάντουιτς ο Μιχάλης. Ναι. Και η Μαριλίζα λατρεύκει πολλά τις βάφλες της γιαγιάς. Τα κοριτσάκια μου τα καλά. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Να ανοίξεις την όρεξη του κόσμου, ρε μάνα μου. Μα είναι πολύ ωραία. Μα σκέφτηκα το που το πρωί, αλλά σου το είπα. Λέω, αν δεν προλάβω, να μην του ανοίξω την όρεξη. Αλλά είναι πανεύκολες και τούτες, γίνονται στο πι και φι. Είναι ωραία με ένα τσακάκι, να δεν συνεχίσετε. Δώστε ένα like στο βίντεο για να το έχετε στα αγαπημένα σας. Να το βρίσκετε όταν θα θέλετε να φτιάξετε αυτήν την ωραία μαρμελάδα. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Κάτι άλλο, Μιχάλη μου, έχω πάρα πολλές μαρμελάδες. Έχω περίγοκο χρυσόμηλο με κεράσι,
με σίκο, φράουλα και συνεχίζουμε να προσθέτουμε.